Αρχικά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσους στήριξαν την ενέργεια που έκανα και σε όλους όσους έχουν ασχοληθεί έστω και με ένα σχόλιο κάτω από το βίντεό μου. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται όλο αυτό το project, φτάνει στο τέλος του, μιας και υπάρχουν ακόμη 2 ή 3 τεμάχια από τη ζακέτα που σχεδιάζω αυτή τη στιγμή στο βίντεο και 2 με 3 τεμάχια επίσης για τα χειροποίητα hoodies που έχουν μείνει. Δείξατε πολύ αγάπη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη, το λέω και το ξαναλέω πραγματικά. Έχω βάλει τον εαυτό μου 100% σε αυτό που κάνω, αγαπάω πολύ αυτό που κάνω, αγαπώ πολύ την τέχνη και θέλω με οποιονδήποτε τρόπο να μπορώ να τη μεταδώσω. Κάθε κομμάτι που σχεδίαζα λοιπόν στο τέλος του γινόταν το αγαπημένο μου. Στην πορεία ανακάλυψα ότι αυτή είναι και η ομορφιά, ότι το κάθε κομμάτι είναι ξεχωριστό, το κάθε σχέδιο έχει διαφορές μικρές ή και μεγάλες. Αυτό κάνει και να ξεχωρίζει στο κάθε ένα από εσάς όταν θα το φορέσει εκεί έξω. Η τεχνική του να δίνεις μορφή και σχέδιο με το πινέλο σου στο ρούχο είναι πραγματικά μοναδική. Ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε όσο και εγώ. Ωστόσο, μείνετε συντονισμένοι γιατί σύντομα θα έρθει μια πολύ ωραία και ξεχωριστή συλλογή από την εταιρεία μου με θέμα την πίστη, με θέμα τη λέξη faith. Θα δείτε ανάλογα βίντεο και φωτογραφίες. Αν θέλετε να στηρίξετε, ένα σχόλιο ή ένα follow είναι πολύ σημαντικό για μένα. Τσεκάρετε και τη σελίδα μου στο Instagram και ελπίζω να τα λέμε σύντομα μέσα από τέτοια καλλιτεχνικά project και άλλες δημιουργίες. Θα χαρώ πολύ επίσης να επικοινωνήσουμε από μηνύματα και γιατί όχι να βοηθήσω και οποιονδήποτε από εσάς.